Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο του καναλιού Καρακιόζο Περιπέτειες. Σήμερα θα σας δείξω τον καινούριο χώρο όπου πλέον κάνω παραστάσεις. Είναι ένα μικρό θεατράκι θεάτρουσκι, όπου κάνω εδώ παραστάσεις για φίλους και γνωστούς. Και είστε έτοιμοι να σας το δείξω? Φύγαμε λοιπόν. Μπαίνοντας εδώ, σήμερα θα σας αποκαλύψω και το όνομά μου. Είμαι ο Πάρης Ερήνας. Εδώ πέρα είναι μια φιγούρα του Μπαρμπαγιώργου. Εδώ πέρα το σκιών Πάρη Έλληνα, όπου είναι. Ναι, είναι στο δωμάτιο μου, παιδιά, στο μεταξύ αυτό. Γι' αυτό βλέπετε κρεβάτια εκεί. Εδώ πέρα είναι ο Ντερβέναγας, ένας πολύ μεγάλος Ντερβέναγας, που είναι και πολύ ωραίος. Και προχωρώντας είναι καρέκλα γραφείο εκείνο που βλέπετε. Και εκεί πέρα είναι ο Μπερντές. Ο περιβόητος Μπερντές μου. Τώρα θα σας τον δείξω. Δεν είναι ανοιχτά τα φώτα του. Αλλά να πάω να σας τα ανάψω. Ελπίζω να βλέπετε, παιδιά. Εκεί είναι ο Μπερντές. Έχω ανάψει τα φώτα του τώρα για να τα δείτε. Σκέφτομαι. Έτσι να το δείτε πιο καλά. Πάω λίγο πιο κοντά. Εδώ γράφει Καρακιόζης. Είναι η παράγκα, έχω φτιάξει μόνος μου, εντελώς. Αυτό εδώ είναι το σεράι, τώρα έχει ξεκολλήσει λίγο, γι' αυτό είναι έτσι, αλλά είναι κάπως έτσι. Και τώρα θα ανάψω ξανά τα φώτα μου. Εδώ πέρα είναι διάφορα βιβλία θεάτρου σκιών, θα δείξω ένα προς ένα αναλυτικά. Ξεκινάμε όμως πρώτον, ξεκινήσουμε από αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι το ένα συλλεκτικό βιβλίο, Καρακιόζης Δημοσιογράφος. Είναι από τις εκδόσεις Άγκυρας. Όλα τα βιβλία τώρα που θα σας δείξω που είναι συλλεκτικά είναι από τις εκδόσεις Άγκυρας. Και είναι ο Καρακιόζης Δημοσιογράφος. Το επόμενο βιβλίο είναι ο Καρακιόζης Χούμησα του Σεράι. Κάπως έτσι είναι, συλλεκτικό και πάλι από τις εκδόσεις Άγκυρας. Αυτό εδώ είναι από τον εκδοτικό οίκο Παπαδόπουλος, ο Καρακιόζης Χαρτοπαίκτης. Εδώ είναι ο Καρακιόζης και ο Καπετάν Απέθαντος. Να σας το δείξω γιατί σας δείχνω το κρεβάτι, παιδιά. Δεν ξέρω ποιες εκδόσεις είναι τώρα αυτές. Το άλλο ήταν Παπαδημητρίου, τώρα το είδα. Εδώ πέρα μια φιγούλα του κολλητηριού. Εδώ πέρα ένας μεγάλος Μπαρμπαγιώργος. Εδώ πέρα τώρα είναι Καρακιόζης. Γεια σας κύριε Καρακιόζη. Εδώ πέρα κολλητήρης ή Μπιτσικόγκος, όποιον να είναι κολλητήρη. Εδώ ο Χαντζιαβάτης. Μορφωνιός. Είναι ο μαύρος Μορφωνιός, όπου έπαιζαν οι παλιοί Καρακιόζοπαίχτες. Θα σας τους δείξω και στο Μπερντέ κάποτε αυτούς. Βεζιρό μαύρη. Και Ταχύρ πάλι μαύρος. Θα σας τους δείξω έτσι πιο κοντινό. Ταχύρ, Βεζιροπούλα, Μορφωνιός, Χαντζιαβάτης, Καρακιόζης, κολλητήρης. Όταν πάμε προς τα πάνω, αρκετά προς τα πάνω, είναι η παράγκα, όπου την έφτιαξα εγώ όταν ήμουνα 8 χρονών. Και όταν προχωρήσεις βλέπεις το Φίδι και το Μέγα Αλέξανδρο. Αυτά τα δύο πράγματα βλέπεις όταν προχωρήσεις. Και όταν προχωρήσεις παραδίπλα, έχει και παραδίπλα θα σας δείξω τι έχει παραδίπλα, το παράθυρο έχει παραδίπλα. Έτσι λοιπόν, να σας δείξω και ένα μακρινό πλάνο για να καταλάβετε λίγο πολύ πως είναι εδώ. Κάπως έτσι μοιάζει. Εδώ πέρα λοιπόν, παιδιά, είναι εδώ που κατασκευάζω διάφορες φιγούρες. Πολλές φιγούρες έχω κατασκευάσει εδώ πέρα. Και τώρα θα πάμε στο εσωτερικό του Μπερντέ. Να δούμε και το εσωτερικό του Μπερντέ. Στο μεταξύ, παράληψη, ξέχασα να σας δείξω τη Βασιροπούλα και τον Πασά έχω βάλει. Εδώ πέρα είναι, έχω
50 φιγούρες στο κάθε πακέτο. Εντάξει, δεν είναι όλα φιγούρες, κάποια είναι σχολικά είδη και κάποια είναι φιγούρες. Αυτά τα δύο πακέτα που σας δείξω τώρα, αυτό και αυτό είναι φιγούρες όμως. Να σας κάνω λίγο zoom για να καταλάβετε. Αυτό και αυτό είναι φιγούρες και αυτό νομίζω έχει φιγούρες. Αυτό δεν θυμάμαι τι έχει και αυτό έχει πράγμα που το έχω εκεί. Λοιπόν, τώρα θα πάμε μέσα. Το που μέσα, παιδιά, είναι εντάξει. Το εσωτερικό ενός μπερντέ είναι κάπως έτσι. Η παράγκα πώς είναι από μέσα. Και το σεράι. Εδώ πέρα έχω βάλει δύο εικονίτσες του Χριστού και της Παναγίας για να με φυλάνε. Εδώ διάφορες εικονίτσες έτσι. Εδώ πέρα έκανα ένα μικρό συνδυασμό με εικονίτσες. Εδώ πέρα είναι μία άλλη παράγκα όπου δεν είναι δικές μου κατασκευής, αλλά ήταν ιδέα για να φτιάξω αυτήν εδώ. Ναι. Και τώρα, αυτά εδώ, τα φώτα που βλέπετε, αυτά εδώ, παιδιά δεν είναι φώτα που μου κόστησαν 50 ευρώ. 3 ευρώ, 10 ευρώ ήταν από το Jumbo αυτά. Γι' αυτό μην δώσετε πολλά λεφτά για κάτι που μπορεί στο τέλος να μην ασχοληθείτε. Εγώ ασχολούμαι, αλλά δεν χρειάζεται. Αυτό εδώ, παιδιά, είναι το καμπανάκι μου. Καμπανάκι ωραίο. Όπα, τι έπεσε. Α, ένα βιβλίο, δεν πειράζει. Θα το σηκώσω ύστερα. Και εδώ πέρα είναι το μεγαφωνάκι που έχω μουσικές μου. Έτσι, να παίζει λίγη μουσικούλα, έτσι, για να το χαρούμε. Τώρα, εντάξει, κλείνω λίγο η μουσικούλα και όχι λίγη μουσικούλα μας. Τώρα, πάμε να σας δείξω που φυλάω τις φιγούρες μου. Εδώ πέρα, παιδιά, είναι όλα τα πράγματα εδώ πέρα που φτιάχνω φιγούρες, ζελατίνες και ό,τι χρειάζομαι. Τα έχω εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχω τους μαρκαδόρους μου, τους ανεξίτηλους πάντα. Θα κάνω ένα βίντεο αναλυτικό για το τι πρέπει να έχεις για να φτιάξεις μια φιγούρα και θα φτιάξουμε μια φιγούρα μαζί σας. Για να το καταλάβετε. Εδώ πέρα έχω διάφορα πανάκια για να σκουπίζω όταν κάνω λάθος ή να σκουπίζομαι κι εγώ ο ίδιος. Εδώ πέρα πάντα έχω δίπλα μου αλκοολούχο διάλειμμα. Πάντα, παιδιά, πάντα. Αυτό το διάλειμμα που έχω εγώ είναι πολύ βοηθητικό. Γι' αυτό όσοι θα κάνετε φιγούρες πάντα να έχετε μαζί σας ινόπνευμα. Και αυτή εδώ είναι η μαρκαδόρη που χρησιμοποιώ κυρίως. Είναι ειδική μαρκαδόρη για να φτιάχνω φιγούρες. Εντάξει. Αυτή είναι η γνώμη μου, εμένα ότι είναι πολύ καλή. Εδώ πέρα είναι φιγούρες, προσχέδια φιγούρων και διάφορες φιγούρες, ας πούμε, εδώ είναι ένας σταύρακας που ακόμα να τελειώσει. Αυτό στο μεταξύ δεν είναι δικός μου. Αυτός είναι ένας σταύρακας και ακόμα να τελειώσει και τον φυλάω εδώ. Και έτσι φυλάω εδώ πέρα όλες τις φιγούρες, να σας το δείξω έτσι. Εδώ είναι η φιγούρα του σταύρακα. Και εδώ είναι το παντελονάκι του και μου έμεινε μόνο τώρα το χεράκι του. Τώρα, εδώ πέρα έχω διάφορα προσχέδια, παιδιά. Εντάξει, αυτά είναι... Έχω κάποια άλλη φιγούρα να σας δείξω. Α, εδώ πέρα έχω ένα πάλι... τι είναι αυτό? Συγγνώμη, παιδιά, απλά τώρα το βλέπω αυτό. Α, εδώ. Αυτό εδώ είναι ένα σεράι που βάζω σαν σπίτι, ας πούμε, όταν κάνουμε το του Καραγκιόζη. Θα ανεβούν παραστάσεις, παιδιά. Εννοείται πως θα ανεβούν πολλές παραστάσεις σε λίγο καιρό. Απλά περιμένω να τελειώσω κάτι εδώ και θα σας κάνω παράσταση. Τώρα προχωράμε, διότι πρέπει να σας δείξω και άλλα πράγματα και πρέπει να προχωρήσουμε λίγο. Α, στο μεταξύ, παράληψή μου. Ξέχασα να σας δείξω αυτό εδώ το βιβλίο που βγήκε προσφάτως με την Καθημερινή. Είναι ο Καραγκιόζης, μια φιγούρα από το χθες και το σήμερα, 100 χρόνια που είναι από τη γέννηση του Ευγένιου Σπαθάρη. Στο μεταξύ έχει και τόσα χρόνια που πέσανε ο Ευγένιος Σπαθάρης. Εδώ πέρα είναι όλες μου οι φιγούρες όπου παίζω παραστάσεις. Οι κύριες φιγούρες είναι εδώ πέρα. Τις έχω φυλάξει εδώ πέρα διότι δεν μπορούσα να τις έχω μέσα σε μια βαλίτσα. Και εκεί. Εδώ πέρα φιγούρες, σφυρί, ότι γενικά δεν παίζω πολύ. Και έχω και πολλές σούστες. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Ένα like, ένα subscribe και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.